Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να γελάω. Κάτι 10, 11. 12. Κάτι 12. Quest, τι είναι τα quest. 1075 skeletons. Κατερίνα. Κατερίνα. Τελευταίο. 15 campfire. Ούτε λίγο. Πόσο quest μου έδωσε ρε μαλάκα. Sorry μωρό μου. Δεν ξέρω που είναι, αλλιώς θα πήγαινε. Τζαράτσα. Καλά πάτησα. Αφού είσαι το καλύτερο γκόμενο του κόσμου. Όχι εμένα, για όντω. Μαλάκα, άμα πουλάς αντικείμενα, τα λεφτά φεύγουν βροχή, πλέον. Δεν είναι όπως πριν. Δεν είναι όπως πριν. Θα πουλάς τα μπλε. Έβγαλα 300 G, ξέρω εγώ. Αν δεν πούλησε και το τέτοιο, το Epic, πώς το λένε, το Lavater. Έχω κλοκ εγώ ρε, τι βάλω μέσα. Πόσο κάνει το Lavater το Epic, 40 gold. Κάτσε να βάλω, δεν θέλω να φτιάξω κάτι. Να βάλω το Rez μέσα. Μπορώ να έχω το Rez. Μπορώ να έχω το Rez. Εφέρε το Sanctuary. Το γράφω. Nice. Τώρα έχουμε πολύ χίλια. Πίσω πάω φέρω της Κατερίνας στα πράγματα και έχουμε. Το ξέρω. Δεν μπορώ να αγοράσω. Δεν μιλάω στο παιχνίδι. Ακόμα φίλοι τώρα. Απλά να αγοράξεις τα ποτάκια θες, δεν έχει max 3 από ό,τι βλέπω. Κάτσε περίμενε. Δεν έχω legs ρε μονικά. Χρειάζεται να προλάβουμε legs γιατί είναι άσπρο. Άλτσι εμείς, κάτι δύο ποτάκια. Καμιά σπουδούλα έχει weapons. Κάτι του δεν είχε βασικά. Δεν μπορώ τίποτα. Ωραία, εγώ είμαι έτοιμος. Κι εγώ. Κάνε την κλόκ με τη χάση ρε, κάνε την κλόκ. Όχι ρε, την κλόκ ευθεία. Μια μπουρδα κλόκ είναι, εντάξει. Μια τζέλ τη δίνει κάτι resolveful και τέτοια να κλείσει. Δίνει 2 agility, magic penetration. Αυτό, magic penetration, τρομερό. Εγώ αυτή που είχατε καλή την κράτησα. 2 strength, armor, penetration, move speed, interaction speed, κάτι τέτοια. Φόλαξε το ένα sword, πες μου τώρα. Spell capacity, spell capacity μωρέ. The sword. Τι κάνει το μαλάκα εκεί. Μόνο μου μπαίνεις στο μάτι. 60, 63, 72. Τι έχει παραβίβες για δούμε. Μπλε, full μπλε, legendary. Όχι. Όχι. Ξέρεις την πράγμα που βλέπω τα καθισμό. Μια μπάλα δίσκο που έχω βάλει πάνω στο σωματιό μου. Το έχεις δει, κοίτα. Δεν πουλάω. Πάμε ρε. Ο Σάκης έρθει. Καλό Discord. Ξέρεις το καλό Discord. Απλά πέταξε. Ναι, είδα. Να πεις. Τι να το περίμενε. Α, ναι. Άμα κάνεις μου θα βλέπω αυτό. Άμα κουνάει, σμός. Μαλάκα δεν ξέρω να περικάει ένας. Παλικάρι μου. Ποιος, θα σε δω, ντυμένος.
Πιο τιμές εγώ. Armor penetration, armor rating, η clock βέβαια είναι μπόμπα. Έχει special shield, έχει τα πάντα όλα. Τι θες ρε, τι θες ρε. I fuck all your mothers, all. Τι πήκα ρε, λάκα, πήκα this time. Μου βάλω να μιλάω σε όλους, περίμενα, voice. Ναι, ποιος είναι. Ναι, δεν πάω να μιλήσω. Α, proximity, καλά το έχω. Fucking noobs. Πήκα, your mother. Όλα Lizard είναι μαλάκα, όλα Renekton. Δεν μου κάνω λιτού ρε μαλάκα. Ναι, ζήσει σίγουρα. Τρας. Ως μαμάρα QF. Και Μίκα Βίστα. Το Q είναι το Μίκα Βίστα, το F είναι cancel. Και Μίκα Βίστα. Γιουλία. Καλά είμαστε. Θα κάνει smart. Άκου. Εδώ έχει τα πολλά μάγια, πάμε, θεία. Και τον boss. Εδώ έχει 100 άρθρα, τι ξέρετε. Πού το πάμε, εδώ, τελικά. Έχει τον boss, απλά όλα. Α, το boss με την armor. Δεν μου είναι το φίλο μου. Πίσω σου. Με ποιος. Δεν μου είναι το φίλο μου. Έδειξε κάτι mage. Με σένα έχει άλλους. Ενώ ότι έχω κάνει κάτι βίστα. Ναι, το πώς δεν το αρέσει. Θα το φύξω όλα. Δεν έχει boss. Α, ήταν ο mage αυτό. Δεν είναι πως είναι κανονικό ή όχι. Όχι. Α, αυτό ήταν κόκκινος ο τέτοιος. Θα το κάνω λαμπατέρ, θα κάνω λαμπατέρ. Δεν έχεις το κουτί. Κολλάς θα ανοίξω. Yes, speak logic. Αλλά εκεί εσύ. Τα λέμε παιδιά, πόρταλ, γρήγορα πόρταλ. Τι αφήνεις. Εδώ τι έχει. Πάω, φέρτε αυτό. Τι άνοιξες, ρε. Το κουτί το μεγάλο. Το μεγάλο, τι είχε. 3 epic. Physical power. Αυτό το δίνει, max health, armor, resolve. Φέρτε αυτό, physical power. Κάτσε ό,τι θέλω, περίμενε. Τίποτα, πάρε αυτά. Τα κατάπιες. Τα κατάπια όλα. Πάρε αυτά, φύγω εδώ. Κάρα, κάρο. Ωραίο. Ωραίο. Δεν να φύγουμε στον. Από κάτω μόνο. Δεν έχει άλλο να φύγουμε. Από εδώ, από εδώ. Τραστ. Όχι. Από εδώ. Πέφτεις. Ω, μαγιάκα μου. Είναι αυτά κόλλο, ξέρετε, βέβαια. Μάλλον όλα εδώ. Έχουμε.
Για πάρε αυτά. Τι είναι αυτό. Αφήνω αυτά. Δεν εγώ είμαι καλά. Από εδώ πάμε. Από τις άρτσες. Physical damage reduction, συνομολογία. Γάντια, έχεις μάνο. Όχι. Πάρε αυτά, έλα εδώ. Τι το Βίκορ είπαμε. Life regen και life. Okay. Και live. Δεν έχουμε λαμπατέρ μαζί μας. Έχουμε λαμπατέρ. Οπ. Epic. Fighter Cleric. Τι. Helmet. Ένα agility. Για να δω. Εδώ. Armor pen. Καλό, ωραίο. Εφήβα, έχεις helmet. Αλλά αυτό είναι για fighter μόνο, ναι, για fighter. Έχω ένα. Άμα δεν πεθάνω, πέθανα. Λουτάρετε με. Έπρεπε να αφήσει εμένα. Πώς χειράζεται, κάποτε χειράζεται. Πού είναι η καρδούλα του. Πάω να το ψάξω. Πού είναι ο φίλος. Τι πέθανα, τι. Τη λούταρε στην καρδιά. Όχι. Πάντα πάρτε ό,τι έπαιξε, πάρω πάρτε. Πήγε τα. Ναι, πάρεις τις μπότες σου, σου δώσα. Τα γάντια πάρε. Πέρανε τα πυρομάνος. Τα κατάπιω, ναι, τα κατάπιω μόνο. Για το μπούτσο. Δεν έχεις κάτι άλλο να καταπιούμε, φίλε. Ναι. Έφανε. Πού είναι. Νόμιζα και στο βάθος στα αριστερά. Τι είναι αυτό μπροστά μου, Archer ήταν Archery. Ήταν Archery, ναι. Ναι, το έχω. Δεν ξανασχολούμαι. Mage εκεί πέρα, δεν έχει. Νομίζω ότι μια γωνιά εδώ, ρέζι, δεν έχει. Εδώ πάει. Γαμημένα και δεν σε είδα. Πεθάνεις. Λίγα βρήκα μέρες. Όχι. Αρχή. Πίσω σου είμαι. Βγήκε πόρτα εδώ, άστε. Κάπου εδώ. Πάμε πίσω, δεν το λες. Εδώ πίσω. Εδώ πίσω και στριά. Βγήκε πόρτα. Εδώ βγήκε, αλλά... Εδώ κάτω μήπως. Τι θυμάμαι λάθος. Σου πόρτα από εδώ, μάλλον. Ήταν πάλι πάνω. Όπα ρε.
Κρατάει μόνο του. Α, από εδώ είναι το πορτάλι, Γιώνα. Το τάψα. Και εδώ έχει πόρτα. Του είμαι. Πάρ' το, φύγε. εκεί. Βρήκα κι εγώ, βρήκες. Ναι, φύγε. Φύγες. Φύγε όμως. Μάνα, εγώ θα Πάμε, λούταρα ρε. ήταν. Θα λούταρα ήταν μπροστά μου. Εννοείται δεν το λουτάρω. Ρόκ σε βλέπω πολλούς. Αλλά άμα βγει τώρα ένας και μου πάρει τότε. Εντάξει, τη βάνα τελικά, πάρ' το πορτάλι, Θα δεν κάνει. Σε πέιτερ, Μόνο αφήνω στο θάνατο. Μόνο έναν μπάστα. Εδώ δεν είναι, δεν αστείο το μπάκι εδώ πέρα, ρε. Δεν σου φέρεις τα XP, δεν σου φέρεις τα XP. Λοιπόν, φυλάω τις μπότες, του, ναι. Κράτησε τις, πάρε τις μαζί. Να τις κρατάω. Να τις πάρω μαζί μου, να τις δώσω στο game test. Ευτυχία. Εγώ τι πήρα, κάτι γάντια σου πήρα, θα τα φέρω. Εννοείται. Λοιπόν, και πουλάω όλες σας, κάθε που πουλεί τα μπλε, ρε παιδί, πας πάω στον που είναι weaponsmith, sell. 32. Τα αφήνω. Τώρα ξαναπάρω Goblin Cave, τέλεια. Πράγμα τη μία. Θα πάρω μερικά τέτοια. Ο Treasure. Στο μισό. Μαλάκες με 3.000 G αν δώσεις, παίρνεις δεύτερο στάσιο. Ναι, Τέλος. knowledge θέλω. Άμα το knowledge. Σαν και τίποτα από αυτά μου κρατάτε έχει knowledge πάνω. Περίμενε. Γράψε να το ρίξω. Όχι. Οκ. Εγώ με τίμα. Τα φυλάξεις τα γάμψα. Στην αρχή. Και το helmet, βάλω το άλλο. Τα άπη τα φυλάζω πράγμα. Όλα τα άλλα in-game. Να πάρω ξεστή που είναι. Ένα λαμπατέρ, πού είναι λαμπατέρια. Δεν που λέγες λαμπατέρ μόνο. Βάλε, δεν ξέρω, skill. Όχι, Passive, talent, βάλε. όχι. Δεν που λέει κανείς Woodsman. Φέρε λαμπατέρ τώρα. 25 gold δεν πειράζει. Πάρτε. Δουλειά. Θα παίξω ένα διαφορετικό build. Bless. Το self-heal το βγάζουμε και είμαστε άντρες. Sanctuary πάρ' το μέσα. Σαν ξέρω χιλιάρι όλους. Θα πρέπει να μας ποτάσουν. Το druid το βάλανε ή ακόμα. Όχι ακόμα. Θα έπαιζα ήδη, τι λες. There's mine. Όχι, θα παίξουμε... Το smite είναι καλό για το ξύλο. Ναι, ευθεία. Είναι στη 10 weapon damage νομίζω δίνει. Απλά θα έχουμε πίκα. Αλλά να πεις είναι goblin. Και αυτό το άλλαξα. Καλά είναι το μπούτσο. Πάτα μάνα τα έτοιμος.
Για να το damage κάνω. Smite. Καπά! Πόσο? Ω, 110. 110. Και εγώ γράφω 62. Για δώσε μου τι μου κρατάτε. Τι? Δώσε μου, μου πήρες τίποτα. Περάσεις τίποτα. Όχι, ρε. Ωραίος, ρε. Σφύλακα τις βότες, ρε. Α, μάλλον κρατάς τα γάντια. Ναι. Γεια στα κάτω. Ωραίος. Όχι, ρε, μα γιατί τα πήρες μόνο. Πρέπει να φυλάξεις το μόνο, αυτά έπαιξε. Ευθεία, εγώ και με κλόκ ήρθα. Κλόπ φοράω κι εγώ, αλλά όχι τα έπαιξε. Epic κλόκ είναι. Για να πώς τα μας κάνω τώρα, για να πώς τα μας κάνω τώρα. Ω, είναι πολύ νάτη η έπικλο. Report αν τη χάσεις, είναι overfix. Τι είναι όλοι καταπιά μου τη χάσεις. Πήριξε τα βουνή. Δεν τα πήδηξα, πάει σήμερα. Α, ω. Ω.